Καλώς ήρθατε στα πολιτιστικά μεζεδάκια. Μπουκίτσες λογοτεχνίας, μουσικής, ζωγραφικής και κάθε άλλης τέχνης που ταξιδεύουν από τα χεράκια μου στο στομάχι σας. Εάν περάσατε κι εσείς τα παιδικά σας χρόνια στη δεκαετία του 2000, οι πιθανότητες είναι ότι θυμάστε ταινίες όπως «Το αστέρι του Βορρά», «Χιούγκο ένα παράξενο αγόρι», «Η μηχανή του χρόνου» ή «Ο πλανήτης των θησαυρών» της Disney. Τι κοινό έχουν όλες αυτές οι ταινίες? Ατμομηχανές, ρολόγια, υπτάμενα ζέπελιν, αυτόματα και κάθε λογής μεταλλικό μαραφέτη που εξύπτε τη φαντασία μας και μας έκανε να παίρνουμε παραμάσχαλα τα κιάλια και τις πηξίδες μας και να ταξιδεύουμε ανάμεσα σε γρανάζια, σε μια εναλλακτική εκδοχή της βιομηχανικής πραγματικότητας. Η αισθητική αυτή δεν είναι καινοτομία των αρχών του 21ου αιώνα, αλλά ονομάζεται ατμοπάνκ και έχει τις καταβολές της στο 19ο αιώνα. Βρισκόμαστε στην πόλη Αμιά, στη Βόρεια Γαλλία, το 1889. Η πόλη εξυπηρετείται από σιδηροδρομικό σταθμό που τη συνδέει με το Παρίσι και επιτρέπει την επέκτασή της σε μεγαλύτερες αποστάσεις από το μέχρι τότε κέντρο της, αλλά και την άνθηση του εμπορίου και της τοπικής οικονομίας μετά το Γαλλοπρωσικό πόλεμο το 1870. Ο Ιούλιος Βέρν, που μέχρι τότε έχει ήδη 50 περίπου έργα στο συγγραφικό του πορτφόλιο, εκλέγεται δημοτικός σύμβουλος της πόλης και εγκαινιάζει το τσίρκο της πόλης την 23η Ιουνίου. Αφορμή, πιθανότατα η αγάπη του για το τσίρκο, που εκφράζεται μέσα από τα μυθιστορήματά του, με πιο γνωστά το Σεζάρ Κασκαμπέλ, που ολοκληρώνεται την ίδια χρονιά, και το «Ο γύρος του κόσμου σε 80 ημέρες». Το τσίρκο, που φέρει το όνομά του, είναι σήμερα το μεγαλύτερο μόνιμο τσίρκο της Γαλλίας. Το τσίρκο, όπως το περιέγραψε ο Βέρν και όπως εμφανίζεται στις κοινωνίες του 19ου αιώνα, δεν είναι μόνο ένας χώρος θεάματος, αλλά και μια μικρογραφία ενός κόσμου γεμάτου θαύματα και μηχανολογικά κόλπα. Το τσίρκο του 19ου αιώνα ενσαρκώνει την ίδια τη βιομηχανική φαντασία. Περίτεχνα μηχανικά εργαλεία, αυτοματισμοί και μια θεατρικότητα απογοητεύει. Πολλοί άνθρωποι ξεχνούν ότι το τσίρκο εισήγαγε την τελευταία λέξη της τεχνολογίας και της κοινωνικής καινοτομίας στην Αμερική, λέει ο O'Donnell, εκτελεστικός διευθυντής του Circus World Baraboo στις Ηνωμένες Πολιτείες. Το αυτοκίνητο, ο ηχογραφημένος ήχος, ο ηλεκτρισμός, οι υπτάμενες μηχανές, όλα αυτά ήταν αξιοθέατα στο τσίρκο σε διαφορετικές χρονικές στιγμές, συνεχίζει. Το 1879, για παράδειγμα, ο θίασος του Great London Circus των Cooper, Bailey & Cos επισκέφτηκε το Detroit, όπου παρουσίασε τη νέα τότε εφεύρεση του Thomas Edison, τον ηλεκτρικό λαμπτήρα πυρακτώσεως. Ο ίδιος ο Βέρν, βέβαια, δεν μίλησε για μηχανικές εφευρέσεις μόνο στα πλαίσια του τσίρκου. Στο έργο του, 20.000 λεύγες κάτω από τη θάλασσα, για παράδειγμα, περιγράφει το ηλεκτρικό υποβρύχιο Ναυτίλος, το οποίο εμπνεύστηκε μετά την επίσκεψή του στη Διεθνή Έκθεση του 1867 στο Παρίσι. Ενώ στο μυθιστόρημά του «Το Παρίσι στον 20ο αιώνα», το 1863, μιλά για μία πόλη με βενζινοκίνητα αυτοκίνητα, αιωλική ενέργεια, τρένα μαγνητικής αιώρησης, ακόμα και ίντερνετ. Στην έκθεση του Άρθουρ Έβανς το 2013 με τίτλο «Οι ονειρικές μηχανές του Ιουλίου Βέρν, τεχνολογία και υπέρβαση», διαβάζουμε μάλιστα ότι ο Βέρν υιοθετούσε τον ανθρωπομορφισμό όταν αναφερόταν σε τεχνολογικές καινοτομίες, προκειμένου να τις κάνει να φαίνονται λιγότερο μηχανικές και σε συμβιωτική σχέση με τους δημιουργούς τους. Το τέλος του 19ου αιώνα, λοιπόν, ήταν μια εποχή όπου η τεχνολογική καινοτομία και η ανθρώπινη φαντασία συνυπήρχαν, δημιουργώντας ένα κλίμα θαυμασμού για τις μηχανές, τις νέες εφευρέσεις και τις άπειρες δυνατότητες του ανθρώπου να υπερβεί τα φυσικά όρια, μετατρέποντας τη φαντασία σε πραγματικότητα και γεφυρώνοντας το χάσμα μεταξύ επιστήμης και θεάματος. Στην έκρηξη τεχνολογικών καινοτομιών της εποχής συμμετείχαν και οι αδελφοί Λουμιέρ το 1895 με την εφεύρεση του κινηματογράφου και τη δημόσια εμπορική προβολή της πρώτης ταινίας στο υπόγειο του Grand Café στο ένατο διαμέρισμα του Παρισιού. Οι 10 ταινίες που προβλήθηκαν στις 28 Δεκεμβρίου του 1895 διήρκεσαν περίπου 50 δευτερόλεπτα η κάθε μία και δεν διέθεταν ήχο.
Η θεματική τους περιοριζόταν σε στιγμές της καθημερινότητας, όπως η εργασία, οι σχέσεις των ανθρώπων, η επαφή με τη φύση, αστικά και φυσικά τοπία, ακόμη και με μία χρειά κωμική. Μία μέρα πριν από αυτή τη δημόσια προβολή, προηγήθηκε μία ιδιωτική προβολή, ειδικά για τους ιδιοκτήτες χώρων οπτικών τεχνών. Μεταξύ των θεατών βρισκόταν και ο Ζορζ Μελιές, ένας Γάλλος που μέχρι τότε ήταν ταχυδακτυλουργός. Αυτή την ειδικότητα έμελε να αξιοποιήσει στις πρώτες ταινίες του με θέμα το διάστημα. Ενώ οι αδερφοί Λουμιέρ επεδίωκαν ένα ρεαλιστικό στυλ στις ταινίες τους, ο Μελιές είχε βάλει σκοπό να αιχμαλωτήσει τη φαντασία του κοινού με μία σειρά πρωτόλιων εφέ. Λέγεται πως μία μέρα, ενώ δοκίμαζε την κάμερά του σε μία σκηνή που απαθανάτιζε ένα κινούμενο τρόλεϊ, το φιλμ ξαφνικά κόλλησε. Όταν ο Μελιές το επιδιόρθωσε και συνέχισε τη μαγνητοσκόπηση, στη θέση του τρόλεϊ βρέθηκε μία νεκροφόρα. Αυτό άνοιξε ένα τεράστιο πεδίο δυνατοτήτων και προμήνυσε την αγάπη του όχι μόνο για τις οφθαλμαπάτες και τα μαγικά, αλλά και για τους μακάβριους και σατανικούς κωμικούς χαρακτήρες. Ο Μελιές εφήβρε σχεδόν κάθε εφέ που μπορούμε να φανταστούμε. Τη διαιρεμένη οθόνη, τη ζωγραφική σκηνικού, τις περικοπές άλματος ή την εξαναγκασμένη προοπτική για παράδειγμα, έχοντας υπάρξει μάγος, ηθοποιός, διευθυντής θεάτρου και μέτρητης οφθαλμαπάτης, ο Μελιές γέμισε τη μεγάλη οθόνη με πλάσματα στη σφαίρα του απίθανου. Δαίμονες, εξωγήινους, διάτοντες αστέρες, μαγικές μηχανές. Ήταν ο πρώτος που έκανε ταινίες επιστημονικής φαντασίας και κοντά στο ύφος των βιβλίων του Ιουλίου Βέρν. Για τις πρώτες δύο από αυτές τις ταινίες, «Η Σελήνη στο 1 μέτρο» και «Ταξίδι στη Σελήνη», θα μιλήσουμε εδώ σήμερα. Η πρώτη ταινία, «Η Σελήνη στο 1 μέτρο», γυρίστηκε το 1898 και είχε κωμικό περιεχόμενο. Η ταινία ξεκινά με ένα γαλιλαϊκού τύπου τηλεσκόπιο, στραμμένο προς την Πανσέλινο σε ένα ευχάριστο μουσικό υπόβαθρο. Η σχετικά ρεαλιστική οπτική απεικόνιση της Σελήνης εντάσσεται όμως σε ένα πιο φαντασιακό σκηνικό. Στο σκοτεινό δηλαδή δωμάτιο ενός κάστρου, μέσα στο οποίο βρίσκεται ένας αλχημιστής ή μάγος που περιβάλλεται από πίνακες και μαθηματικά. Το θέαμα γρήγορα μετατρέπεται σε φαντασιακό, με τη Σελήνη να αποκτά ανθρώπινα χαρακτηριστικά στο πρόσωπο και συμβολικά να παίρνει το ρόλο της μητέρας, ενώ η μουσική από ευχάριστη προκαλεί ξαφνικά αναστάτωση. Η δεύτερη ταινία, το «Ταξίδι στη Σελήνη», γυρίστηκε 4 χρόνια αργότερα και περιέχει τη χαρακτηριστική σκηνή με τη Σελήνη να δέχεται μια σφαίρα στο μάτι. Εδώ βλέπουμε κάτι που θα μπορούσε να ερμηνευθεί σχεδόν ως συνέχεια της προηγούμενης ταινίας με περισσότερους ανθρώπους, μάγους, αλχημιστές και τους μαθητές τους σε ένα ευχάριστο αλλά πιο μετρημένο μουσικό υπόβαθρο. Το κεντρικό θέμα της ταινίας σύντομα γίνεται η διχογνωμία μεταξύ τους, μάλλον επάνω στο ζήτημα της κατασκευής μιας ακάτου που θα έφτανε στο φεγγάρι. Η άκατος τελικά εκτοξεύεται με ένα κανόνι και καταλήγει στο μάτι της Σελήνης. Σε μια πιο μικροσκοπική κλίμακα, ο Μελιές δείχνει ένα βραχώδες τοπίο, στο οποίο περπατούν οι ευκατάστατοι επιβάτες της ακάτου και ατενίζουν τη γη από μακριά. Ακολουθεί μια μυθολογική απεικόνιση των άλλων πλανητικών σωμάτων και η παρουσίαση του εσωτερικού της Σελήνης ως ενός χώρου που φιλοξενεί ζωή. Εξαιρετική αισθητική, αφήγηση και εκτέλεση που έβαλε τα θεμέλια για επόμενους μεγάλους του κινηματογράφου όπως ο Σεγούντο Ντεσομόν, ο Φριτζ Λανγκ, ο Στίβεν Σπίλμπεργκ, ο Τιμ Μπάρτον και ο Μάρτιν Σκορτσέζε. Σε αυτό το σημείο να πούμε όμως ότι οι ιδέες του Μελιές δεν ήρθαν εξ ουρανού. Διαβάζουμε ότι το 1901 ο Αμερικανός αρχιτέκτονας Φρέντερικ Τόμψον κατασκεύασε ένα θεματικό πάρκο για την Παναμερικανική έκθεση εκείνη τη χρονιά. Η πρώτη εκδοχή του έργου επιχειρούσε να προσομοιώσει ένα ταξίδι 30 επιβατών στο αερόπλιο Λούνα. Οι επιβάτες μετά την προσομοίωση αφήνονταν σε ένα υπόβαθρο παπιέ μασέ που αναπαριστούσε τη σεληνιακή επιφάνεια. Στην επιφάνεια βρίσκονταν σεληνάνθρωποι και φανταστικές παρουσίες που κατοικούσαν εκεί και οι επιβάτες έβρισκαν τελικά την έξοδό τους μέσα από το στόμα ενός φανταστικού όντος. Η πλοκή αυτή είναι εκπληκτικά παρόμοια με τις πρώτες δύο ταινίες του Μελιές, αλλά κάθε άλλο παρά πνευματική κλοπή θα έπρεπε να θεωρηθεί αυτό.
Το αερόπλοιο του Τόμψον έδωσε το όνομά του σε κάθε θεματικό πάρκο διασκέδασης σήμερα, τα λεγόμενα Luna Park, και συντήρησε την αισθητική των ταινιών του Μελιές. Και είναι ακριβώς αυτή η παρακαταθήκη του Μελιές που δεν περιορίστηκε στον κινηματογράφο. Αισθητικά, πολλοί έχουν παρατηρήσει επιρροές της Art Nouveau και του μαξιμαλισμού στα έργα του. Πιο χαρακτηριστική όμως είναι η επιρροή της ατμοπάνκ, εάν μπορεί κανείς να το πει αυτό, γιατί ο όρος υιοθετήθηκε πολύ αργότερα, περί το 1980 μάλιστα, για να περιγράψει ένα συνδυασμό φουτουριστικής αισθητικής με τις ατμομηχανές του 19ου αιώνα. Ο όρος επινοήθηκε από τον Αμερικανό συγγραφέα Kevin Jeter, που προσπαθούσε να βρει μια γενικότερη κατηγοριοποίηση για τα έργα του εκείνη τη δεκαετία. Η ατμοπάνκ προσπαθεί να περιγράψει την αισθητική της βικτοριανής περίοδου στην Αγγλία ή της Άγριας Δύσης στην Αμερική, ενσωματωμένη σε ένα φουτουριστικό κόσμο. Δίπλα στους σφιχτούς κορσέδες και τα κουστούμια, τα τουφέκια και τα δερμάτινα, έχουμε γρανάζια, πυξίδες, ατμό, μοχλούς, ακόμα και πρώιμες υπολογιστικές μηχανές. Θα λέγαμε δηλαδή ότι πρόκειται για ένα συγκερασμό του παλιού και του νέου, όπως το φαντάζεται μια παλιά κοινωνία, που εμένα πολύ μου θυμίζει τις παλιές ταινίες Star Wars. Στον 21ο αιώνα βλέπουμε σποραδικές εκφάνσεις της ατμοπάνκ. Μερικά από τα χαρακτηριστικά παραδείγματα που έρχονται στο μυαλό μου είναι ο δίσκος Imaginarium των Nightwish, ο χαρακτήρας της Caitlyn στο League of Legends ή ο χαρακτήρας του Aurel Vlaikou στην Dota, που είναι αναφορά στον ομώνυμο Ρουμάνο αεροπόρο που γεννήθηκε προς τα τέλη του 19ου αιώνα. Και έτσι λοιπόν, το σημερινό μας ταξίδι αποκάλυψε μια λιγότερο γνωστή αλλά μαγευτική πτυχή της εξερεύνησης του διαστήματος, όπως αυτή τουλάχιστον ξεδιπλώθηκε μέσα από τη φαντασία και τη δημιουργικότητα των ανθρώπων. Από τις σελίδες των βιβλίων του Ιουλίου Βέρν, στη μαγεία του τσίρκου και τη μαεστρία του Μελιές στον κινηματογράφο, μέχρι τη μουσική, τα θεματικά πάρκα και τα βιντεοπαιχνίδια της εποχής μας, είδαμε πώς η φαντασία ενώνει γενιές, τέχνες και τεχνολογίες. Αυτά για σήμερα και σας περιμένω στο επόμενο επεισόδιο.